Αλλά και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, η κόρη μου έφτιαξε ένα τσάμπο χολ, όχι τσάμπο χολ, αυτή μου τα έφτιαξε, έφτιαξε αυτό το Apple σε tablet, ναι, τέλειο. Μου έφτιαξε αυτό το Apple πάλι σε mini. Μου έφτιαξε και αυτό το Redmi 13 και περιμένετε να στήξει και την καλύτερα. Μου έστειλε και αυτή την καρτούλα από τον Άγιο Βασίλη και μου έκανε και αυτό το δώρο που μυρίζει φουλ τέλεια. Κοιτάξτε λίγο, είναι σχήμα τριαντάφυλλο. Κάπως, άμα το δείτε που το είναι φουλ ωραία. Οπότε γεια σας και καλά είμαι στο part 2.